και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την Πνεύματι και αλήθεια, μονάχα στον αιώνα. Ειρήνη πάση εν το πνεύματι του. Το κεφαλάς ημών, Κύριος ο Θεός των Πατέρων ημών, ότε ευσεβές ημών έθνος εξαιρετικός αγαπήσας και καλέσας τούτο ή να βλουστάσει τον όν απέστειλες στον κόσμο σωτήρα και στρωτή, μονογενή σου Υιόν, πρόσδεξε τα συγκεκριτήριος ημών εντέμψε τη ώρα ταύτη, ενή, η νεοσύλλεκτοι οπλίτε, βλαστή